Βροχή που άλλες χρονιές πέφτει μέσα σε ένα ολόκληρο χρόνο έπεσε το προηγούμενο τετράμινο με αποκορύφωμα τις προηγούμενες ημέρες στην Κρήτη. Τα στοιχεία του μετεωρολόγου Μανώλη Λέκα δείχνουν αν μη τι άλλο ότι η γη ποτίστηκε για τα καλά. Σημαίνει ότι τα αποθέματα τα οποία μας δίνονται σε ετήσια βάση είναι ικανά για να κρατήσουν αποθεματικό νερού για 3, 4 ή και 5 χρόνια. Από τον περασμένο Σεπτέμβριο μέχρι χθες 8 Ιανουαρίου καταγράφηκαν στο σταθμό του αεροδρομίου Χανίων 474 χιλιοστά βροχής, από τα οποία τα 145 τις 8 πρώτες μέρες του Ιανουαρίου. Στο Ρέθυμνο 334 χιλιοστά, από τα οποία τα 89 το προηγούμενο οκταήμερο, στο σταθμό του αεροδρομίου Ηρακλείου 537 χιλιοστά, με τα 119 να καταγράφονται από 1 έως 8 Ιανουαρίου, στη Νεάπολη 500 χιλιοστά και από αυτά τα 158 μέσα στις 8 προηγούμενες ημέρες. Είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς όπου φέτος με βάση τα βροχομετρικά ολόκληρης της Κρήτης έχουμε πάει πάρα πολύ καλά, έχουμε καλύψει περίπου τα 2/3 των ποσοτήτων εκείνων που φτάνουν το μέσο όρο, αν και σε κάποιες περιοχές σχεδόν τα έχουμε φτάσει, ιδιαίτερα σε νότιες περιοχές. Τα σκήφος φακίων αναδεικνύονται πρώτα πανελλαδικά με 1.235 χιλιοστά βροχής από τον Σεπτέμβριο μέχρι χθες, ενώ 451 χιλιοστά έπεσαν μόνο το οκταήμερο του Ιανουαρίου. Σημαντικά τα ύψη βροχόπτωσης στο Φουρφουρά Ρεθύμνου, με τα χιλιοστά του τετραμήνου να είναι στα 833 και μέσα στις 8 πρώτες μέρες του χρόνου στα 410. Υψηλά βροχομετρικά κατέγραψαν επίσης ο Πλακιάς και η Παλαιόχωρα, με 432 και 314 χιλιοστά αντίστοιχα τις προηγούμενες ημέρες. Παρ' όλα αυτά έχουμε ακόμα χειμερινή περίοδο θα λέγαμε πίσω και την άνοιξη, όπου και τα αποθέματα εκείνα τα οποία περιμένουμε ότι θα έχουμε, όχι μόνο θα φτάσουμε τους μέσους όρους, θα τους ξεπεράσουμε και φαίνεται να είναι μια καλή και αποδοτική βροχομετρική χρονιά. Αυτό που τώρα περιμένουν οι κριτικοί είναι η άνοδος της θερμοκρασίας, καθώς μπορεί η κακοκαιρία να υποχώρησε. Το τσουχτερό κρύο όμως παραμένει, κάνοντας πολλούς να αναζητούν πρόσθετα μέσα θέρμανσης. Αντέχετε αυτές τις μέρες με το τσουχτερό κρύο? Προσπαθούμε. Από θέρμανση πώς πάμε? Εξήλα. Την παλεύουμε όμως. Τι να κάνουμε? Θα συνηθίσουμε. Περιμένουμε πώς και πώς ωστόσο να βγει ο ήλιος και να ανέβει η θερμοκρασία. Σαν νησιώτες πάντα, εμείς περιμένουμε τον ήλιο. Δεν είναι και κακό, αψοφίστηκα μικρόβια να ζήσουμε κι εμείς. Εντάξει, καλά είναι όλα. Μετά από ένα παγωμένο και βροχερό δεκαήμερο, από αύριο ο ήλιος αναμένεται να κάνει επιτέλους την εμφάνισή του. Γενικά οι καιρικές συνθήκες στο νησί μας θα είναι πάρα πολύ καλές, θα έχουμε πολύ λιγότερες νεφώσεις και ηλιοφάνεια. Και αυτό βέβαια θα δώσει και μια αίσθηση ανόδου της θερμοκρασίας. Οι άνεμοι θα διατηρηθούν από βόρειες διευθύνσεις, δεν θα είναι όμως ιδιαίτερα ενισχυμένοι και η έντασή τους θα φτάνει στα 3 και τοπικά 4 μποφόρ. Δύσκολα πάντως θα αποχωριστούμε σκούφους και κασκόλ, αφού η θερμοκρασία τις πρωινές και βραδινές ώρες θα παραμένει από 0 έως 5 βαθμούς και μόνο στη διάρκεια της ημέρας θα φτάνει μέχρι τους 15 βαθμούς Κελσίου. Καλός θα είναι ο καιρός το Σαββατοκύριακο με ηλιοφάνεια και ανέμους εξασθενημένους.